Γεια σας, Γιώργος Καλουδάκης εδώ. Και σήμερα θα κάνουμε best friend challenge μαζί με τον Μάνο που λείπει από ό,τι βλέπετε, σε λίγο θα έρθει. Αλλά θα του κάνουμε μερικές ερωτήσεις και πρέπει να μας απαντήσει για εμένα και αυτός θα το κάνει για εσένα. Ναι, Νάτος ήρθε. Έχω ξεκινήσει το βίντεο εδώ και ώρα. Είπα γιατί αν έχεις εσύ και να πω τι να κάνουμε, εντάξει, μερθήκαμε. Τώρα μιλάμε περίεργα, τρώμε χόλς. Χόλς, παρανάσα. Δεν αναπνέαμε γι' αυτό. Γι' αυτό με είδε και μιλούσε. Πώς δεν με είδατε και μιλούσε έτσι, εντάξει. Λοιπόν, πότε ήταν για τα γενέθλιά μου? Ερώτηση 1. 19 Φεβρουαρίου. Σωστά. Εντάξει, αυτό σίγουρα το θυμάσαι. Το έχω αναφέρει 500 φορές. Πότε είναι η γιορτή μου? 23 Απριλίου. Οκ. Σωστό ή λάθος? Σωστό είναι, άστα. Τι άλλο να σου πω? Πότε ήταν η καλύτερη μας μέρα? Έλα ρε, τη θυμάσαι σίγουρα, δεν παίζει. Ήταν κάπου στο σπίτι μου, ρε. Όταν κοιμήθηκα στο σπίτι σου. Σωστά. 26. 26 Μαΐου ήτανε. Πέρυσι ήταν 26 Μαΐου νομίζω. Όχι, όχι. Παραλείπτουμε αυτή τη ερώτηση. Δεν τη θυμόταν κανείς από εμάς. Την ημερομηνία πώς να τη θυμόμαστε, αλλά θυμάμαι τι κάναμε. Ναι. Κοιμήθηκα στο Σε γαμούσα. Σε γαμούσα. Λάκι κάνω. Παίξαμε FIFA 16. Μετά παίξαμε. Το Xbox είναι στο FIFA 16, ρε. Ούτε πάλι. Παίξαμε Μονόπολη, ένα επιτραπέζιο. Συγγνώμη γι' αυτό. Πάλι έγινε το ίδιο, αλλάζουμε πριν και διαγράψω το βίντεο, αλλά αυτή τη φορά δεν το διαγράφω, βάγγε μου να βγάζω άλλο. Με λέγε. Παίξαμε επιτραπέζια. Και πες μου εσύ. Όχι, άλλες δύο. Κάνουμε βίντεο. Θα το ανεβάσω στο YouTube, ρε. Το βλέπεις αυτό, πού το. Συγγνώμη, είναι μια χρήσα νηπιάκι που είναι στριμμένο. Αυτά τα δύο στριμμένα είναι. Αυτή δεν είναι καθόλου στριμμένη. Μην τη λες στριμμένη. Και αυτή η στριμμένη είναι. Ψέματα, αυτή είναι γλυκούλα. Οι άλλοι δύο είναι ηλικοί. Αυτοί οι δύο. Ένας. Όμως ο Λευτέρης Και αυτός που είναι πίσω. Ο Λευτέρης αυτό με το δεινόσαυρο είναι λίγο πιο ηλίθιος. Ναι. Ο Νικόλας είναι λίγο φιλικός. Αλλά παρόλα αυτά και αυτός ηλίθιος. Το πω στην κυρία του με λέτε ηλίθιο. Και εγώ θα πω στην κυρία ότι μπαίνεις στο βίντεο μας, μπορείς να φύγεις. Θα γράψει από κάτω ο βλάκας από τους δύο, Κάνω βίντεο στο YouTube. Το βλέπεις αυτό, αυτό το κόκκινο, το βλέπεις αυτό? Εγώ ξέρω να βγάζω φωτογραφία. Κι εγώ. Αυτό είναι σημάδι ότι κάνω βίντεο. Κοίτα, μου λέει stop, τέτοιο και φωτογραφία. Είναι αληθινό. Όχι. Τέλος πάντων, συνεχίζουμε κανονικά στο βίντεο. Παραλείψα αυτούς τους τρεις. Τώρα κάνω ένα pause για να σκεφτώ λίγο την ερώτηση. Πορτοφόλι με 50 και 20. Ναι. Ποιο είναι το αγαπημένο μου χρώμα? Πράσινο. Σωστά. Είμαι Παναθηναϊκός, γι' αυτό μην το βλέπετε έτσι. Βλέπετε το κίτρινο ρε της Κολοάικ. Όχι Παναθηναϊκός. Λοιπόν, μα αγνοήσετε αυτά. Πάρε πόδια. Το χρώμα είναι το αυτοκίνητό μου. Σου, της οικογένειας σου ρε. Τι αγάπη λες μωρέ το αυτοκίνητο. Εντάξει. Το αυτοκίνητό μου. Μαύρο. Λάθος γκρι. Μην μιλάς εσύ. Ούτε γκρι είναι. Λάθος γκρι. Καφέ είναι ρε. Πρώτο λάθος. Λοιπόν, τώρα sorry βάλει. Μπορείτε. Κάνω λίγο ένα pause. Πάμε.
Θα λέμε και οι δύο τις ερωτήσεις, αυτό μην παρεξηγηθείτε. Ναι. Πότε έχω τα γενέθλιά μου? 8 Νοεμβρίου. Σωστά! Χαίρομαι για τη γνωριμία. Δεν την παρεξηγείτε όπως είπα. Επόμενη ερώτηση. Πότε είναι η γιορτή μου? Αυτό το ξέρω και πριν. Το 28 Δεκεμβρίου. Ναι. Αν είναι λάθος μην παρεξηγηθείτε. Δεν κάνει τα άπαλα. Δεν έχω και τα δύο Ποιο είναι το χέρια. αγαπημένο μου χρώμα? Το είπαμε ρε μαύρο. Και κάτι άλλο. Και άσπρο. Και... Κόκκινο. ναι, τα βρήκε! Τα βρήκε τα τρία χριστιανά. Έλα. Αυτό δεν τραβάει βίντεο, μωρέ. Να κατεβάσω σε μια άλλη εφαρμογή για βίντεο γιατί δεν πιάνει χώρο. Και εμένα το κόκκινο μου αρέσει. Λοιπόν, τελευταία ερώτηση. Τι χρώμα είναι το αυτοκίνητο μου? Το παππού σου είναι μπλε. Της οικογένειά μου. Το παππού σου είναι μπλε, της μαμάς σου κόκκινο. Σωστά! Τώρα ρωτάω εγώ, εντάξει, σε ρωτάω. Εσύ αδερφή μου, έχει διαφορά. Αυτό ήταν το βίντεο που σας άρεσε, κάντε like, subscribe και κάντε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας! Θα κάνουμε βίντεο με το ποδόσφαιρο. Ο Αξούλας θα το κρατάει και εμείς θα παίζουμε όποιος νικήσει. Καλό! Καλό! Λέτε να συνεχίσει το βίντεο. Πρώτο θέλω να δω πόσα λεπτά τραβάμε. 6 λεπτά. Έχουμε ακόμα 4 λεπτά. Κάθε βίντεο είναι 10 λεπτά. Δεν πειράζει. Τι να κάνουμε σε αυτά τα 4 λεπτά? Σε φας τουαλέτα. Πειράζει να μην κάνουμε 10 λεπτά. Ναι. Είναι από τους αυστηρούς κανόνες του καναλιού μου, εντάξει. Ναι. Λοιπόν, τώρα βγάζει, έχεις πατήσει pause. Βγάζω. Τρελάθηκε. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Λοιπόν, Θα τρέχουμε σαν τους ηλίθιους. Μαμά. Έχετε, ξανάρχεται πίσω. Μάνο, ξανά έλα πίσω τρέχοντας σαν το ηλίθιο. θέλω να πάω. Πειράζει αν το περάσουμε σε τραγούδια το βίντεο. Λιγάκι. Τι, όχι. Να βάλω το πιτόγυρο ή το θέλω να φάω. Με το πιτόγυρο που είναι λίγο σε Ναι. Καλά. Όμως, Και πόσα θέλει το πιτόγυρο? δεν ξέρω. Λογικά 4. Δεν πειράζει και να πάει 11 δεν πειράζει. Αρκεί να είναι λιγότερο. Αν είναι λιγότερο τρελαίνομαι ρε φίλε. Βάλε το πιτόγυρο να τελειώνουμε. Το πάτησα. Περιμένετε λίγο, μπας και μπει το πιτόγυρο. Και είμαστε εδώ στο πιτόγυρο, όλε. Βάλε το επιτέλους. Πιστεύω μπήκε. Το βάλε, μπήκε. Αχ, δεν είναι ψηλωμένο. Τι είναι? Μα το έχω ψηλώσει. Βάλ το. Το έχω βάλει. Μωρέ, τώρα βγάζει βίντεο. Ναι. Περιμένετε να... Ναι. Κάντε like, subscribe αν σας άρεσε το βίντεο. Και ένα sub όπως είπα. Το sub και το subscribe είναι ίδιο. Και ένα subscribe αν θέλετε να υποστηρίξετε το κανάλι. Καλέμε στο επόμενο βίντεο. Μισό λεπτό. Γεια σας! Τι θέλεις? Λοιπόν, σας ζητάμε ένα πολύ μεγάλο συγγνώμη που δεν βάλαμε το πιτόγυρο. Είχε κολλήσει το κινητό μου γιατί δεν μπορώ να βάλω τραγούδια και να κάνω βίντεο ταυτόχρονα. Συγγνώμη. Παρόλο που βγήκε κάποια λεπτά λιγότερο. Άντε, μισό λεπτό είναι, στο περάσουμε. Μισό λεπτό και πάει 10. 10 δεν βγήκε λιγότερο. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Λοιπόν, Τώρα θα βάλουμε βίντεο με ποδόσφαιρο. 10 δευτερόλεπτα. Ναι, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Κάντε like, subscribe
Τρεις φορές Και το όπως παιδί. στο κανάλι και γεια σας!